Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο διαδικτυακό δελτίο της Ομογένειας σε Αμερική και Καναδά. Το μηνιαίο Hellenic DNA καταγράφει τον παλμό της Ομογένειας, φιλοδοξώντας να αφήσει παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς. Σκοπός της τηλεοπτικής αυτής προσπάθειας είναι να συνδέσει με μοναδικό τρόπο τους ομογενείς με την μητέρα Ελλάδα, αλλά και να διαδώσει τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στα πέρατα της γης, όπου υπάρχουν Έλληνες. Τα δελτία μας έχετε την δυνατότητα να τα παρακολουθείτε από το website οποιαδήποτε στιγμή θέλετε και όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου ξεχωριστά μεταφρασμένα σε δύο γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Στο σημερινό 15ο κατά σειρά δελτίο του Hellenic DNA μπορείτε να δείτε τα εξής. Την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου τίμησαν οι μαθητές του Αγίου Δημητρίου στη Νέα Υόρκη. Προσωπικότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας, Βασίλης Κατσικιώτης. Ο πρόεδρος της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής Θεσσαλονίκης, Dr. Πάνος Κανέλης. Ο διπορικός στο Λύκνο της Ορθοδοξίας, το Άγιον Όρος. Επαγγελματίες και άνθρωποι του τουρισμού μιλούν για την επόμενη μέρα στην Ελλάδα. Την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου και το αθάνατο όχι τίμησαν οι μαθητές του Αγίου Δημητρίου με ένα όμορφο και συγκινητικό πρόγραμμα. Τα Ελληνόπουλα της Νέας Υόρκης με χορούς και επαιτειακά ποίηματα που απήγγειλαν, ζωντάνεψαν μνήμες και απέτησαν φόρο τιμής στους ήρωες του έπους του 1940. Βέβαια, τα προηγούμενα χρόνια τέτοια μέρα το σχολείο παρουσίαζε και θεατρικές παραστάσεις με πολύ μεγάλη επιτυχία μπροστά σε πλήθος κόσμου, με περήφανους γονείς και επίσημους αξιωματούχους της Ομογένειας. Ελπίζουμε του χρόνου να καταγράψουμε την συγκεκριμένη γιορτή σε ένα ομαλότερο περιβάλλον. Όχι, σήμερα η πατρίδα μας έχει γιορτή και πάλι. Γιορτάζει η περήφανη μια νίκη της μεγάλη. Μόλις παρακολουθήσαμε τα παιδιά της 8ης να χορεύουν τον Ικαριώτικο και τον Πηδικτό Ρόδου. Αυτή η χορή είναι μέρος της διδασκαλίας παραδοσιακών χορών του μαθήματος φυσικής αγωγής που έχουν καθηγητή εμένα εδώ στον Άγιο Δημήτριο. Δοξάζω το Θεό ότι με τη χάρη του Αγίου Δημητρίου το σχολείο μας κατάφερε να ανοίξει και σε αυτή τη φάση του κορονοϊού μας δίνει την ευκαιρία και τα παιδιά να συνεχίσουν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Καταρχήν νιώθω πολύ μεγάλη συγκίνηση γιατί είναι μια σπουδαία ημέρα για όλο τον ελληνισμό. Είναι μια χρυσή σελίδα στη νεότερη ιστορία μας. Ωστόσο νιώθω περίεργα γιατί το σχολείο αυτό αντιχούσε τέτοια μέρα τα προηγούμενα χρόνια από τις χαρούμενες γιορτές των παιδιών, από τις γιορτές που είχαν διαφορετικό χρώμα. Φέτος προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, να μην περάσει η μέρα παρατήρητη και έτσι προετοιμάσαμε μια πολύ μικρή γιορτή με τα παιδιά μας, τα οποία με την παρουσία τους αποτείουν αυτό το φόρο τιμής στους ήρωές μας. Φίλοι μας, καλώς ορίσατε στη σχολική γιορτή μας. Η παρουσία όλων σας μεγάλη είναι τιμή μας.
Σήμερα η πατρίδα μας γιορτάζει, όπως πάντα, τη θρυλική επέτειο του θάνατου 40. Φέτος γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου κάπως διαφορετικά. Εύχομαι όλοι να γυρίσουμε δυνατοί, υγιείς και με ασφάλεια στις προ-πανδημίας συνήθειές μας. Νοσοκόμα την καλή, στη σπίτι του τη γυναίκα, σε αυτή που τους εγέννησε, την Ελληνίδα μάνα. Και τώρα ακούστε το ξανά για μία φορά ακόμα, το θρυλικό το όχι μας από το δικό του στόμα. Είναι μια ημέρα την οποία τιμούμε την Ελλάδα. 28 Οκτωβρίου, ημέρα ανεξαρτησίας, ημέρα νίκης. Και μέσα στους αιώνες η Ελλάδα μας έχει περάσει πολλές δύσκολες ημέρες, αντιστάθηκε σε μεγάλο εχθρό. Και αυτό είναι διαχρονικό για τον Έλληνα, ότι δεν φοβάται το μεγάλο εχθρό. Και επειδή πρέπει να μαθαίνουμε για την ιστορία, να μην φοβούμαστε τον εχθρό σε κάθε εποχή. Εμπρός, έλεγαν τα παιδιά, γλιτώσαν την πατρίδα. Στον δολοφόνο τον εχθρό, ντροπή και καταφρόνια. Και του κανάρι το δαυλό, ματρόμητο το χέρι, το πήρε ο Παπα-Νικολής, του στόλου μας ξεφτέρι. Στον άνισο αγώνα τους οι πιο πολλοί χαθήκαν σε κάποια της Ελλάδας μας από όμοιρη γωνιά. Είμαι στο σχολείο πάνω από 40 χρόνια. Να μην πω το δεύτερο σπίτι μου, έχει γίνει το πρώτο μου σπίτι. Έχω δώσει τη ζωή μου, με πολύ αγάπη, με πολύ ενδιαφέρον κάνω ό,τι κάνω. Με τον ίδιο ενθουσιασμό που ξεκίνησα, τον ίδιο ενθουσιασμό δείχνω και ύστερα από τόσα χρόνια, γιατί το λειτουργήμά μας είναι ιερό και κάθε φορά έχουμε διαφορετικά παιδιά και αυτά μας εμπνέουν και κάθε χρόνο μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο και να γίνουμε κι εμείς καλύτεροι. Τιμή και δόξα στο στρατό τον νικητή. Μα οι νικητές οι πιο μεγάλοι δεν γυρνούνε. Μείναν για πάντα εκεί, φρουροί εφιαλτικοί. Την Άγια Γη που τους σκεπάζει. Τον κίνδυνο αψήφισα τα κρύα του χειμώνα για της πατρίδας της Λυκιάς τον ιερό αγώνα. Είμαι η γυναίκα του ήρωα, η μάνα, η αδελφή του. Έγινα μάνα και αδελφή, παρηγοριά και ελπίδα, στα παλικάρια που δώσαν για την γλυκιά πατρίδα. Και μπήκαμε ελευθερωτές στην Κοριτσά μια μέρα, στο ελληνικό αργυρόκαστρο και στη Χιμάρα ως πέρα. Η ελληνική γλώσσα είναι η ταυτότητά μας, είναι η ψυχή μας, είναι η ζωή μας. Χωρίς τη γλώσσα χάνουμε τα πάντα νομίζω και πρέπει να τη διατηρήσουμε μαζί με τη γλώσσα, τον πολιτισμό μας, τις παραδόσεις μας, τα ιδανικά της φυλής μας, την ορθοδοξία μας, όλα όσα συνθέτουν τον Έλληνα. Μία από τις πλέον επιφανείς προσωπικότητες της ελληνοαμερικανικής κοινότητας, Βασίλης Κατσικιώτης, εξοπλισμένος με ευφυΐα, έφτασε στην Αμερική μετά το πανεπιστήμιο που τελείωσε στην Πάτρα. Για πολλά χρόνια στο πεδίο της ακαδημαϊκής ελίτ στην Αμερική. Στο πλάι του πάντα η γυναίκα του και τα 4 παιδιά του. Τον συναντήσαμε μία ηλιόλουστη ημέρα στο σπίτι του στην περιοχή New Jersey, μισή ώρα έξω από τη Νέα Υόρκη. Έχω γεννηθεί στο Αγρίνιο, είμαι ο μεγαλύτερος γιος μιας οικογένειας 4 ατόμων με 2 αγόρια. Η οικογένειά μου αγρινιώτες και ο πατέρας και η μητέρα. Ο πατέρας μου επαγγελματίας εμποροράφτης, η μητέρα μου μοδίστρα, ιερέας ο πατέρας της, παπάς ο παππούς μου. Όνειρό του ήταν, επειδή ήμουν ο μεγαλύτερος του εγγονός, να γίνω κι εγώ παπάς. Έμαθα βυζαντινή μουσική, έψερνα για πολλά χρόνια σε χοροδία βυζαντινής μουσικής στο Αγρίνιο, στη Μητρόπολη του Αγρινιού και σε άλλες εκκλησίες. Γνώρισα τη γυναίκα μου το 1982, ήταν 16 χρονών, πήγαινε ακόμα γυμνάσιο όταν τη γνώρισα. Βρεθήκαμε μαζί, παντρευτήκαμε μάλλον, όταν ήρθα τον πρώτο χρόνο που ήμουνα στην Αμερική. Κάναμε
πολιτικό γάμο το 1989, θρησκευτικό το 1990. Το 1990 γεννήθηκε ο μεγάλος μας ο γιος ο Βαγγέλης. Το 1992 ο δεύτερος ο γιος μας ο Ιωσήφ. Η κόρη μας η Σοφία γεννήθηκε στην Ουάσιγκτον όταν ήμουν καθηγητής στο George Washington, και το μικρό μας, το στερνοπούλι μας η Ζωή, γεννήθηκε το 2005 εδώ στο New Jersey. Τα παιδιά και τα 4 γεννημένα στις Ηνωμένες Πολιτείες, σε 3 διαφορετικά states. Κάναμε μια μεγάλη οικογένεια, ξεκινήσαμε και χτίσαμε την οικογένειά μας σε δύσκολες εποχές που δεν υπήρχε εισόδημα, που μέναμε σε ένα διαμέρισμα, ένα διαράκι, εν πάση περιπτώσει φοιτητικό διαμέρισμα. Νομίζω η οικογένεια είναι ένας πόλος και άντληση δύναμης και άντληση διαφορετικών απόψεων, οι οποίες συνθέτονται όλες γύρω από το τραπέζι της κουζίνας. Στα ελληνικά ξέρεις να μετράς, ξέρεις? Δεν ξέρεις. He doesn't know. Η οικογένειά μου υπήρξαν εσωτερικοί μετανάστες. Το επάγγελμα του εμποροράφτη δεν πήγαινε καλά, το μέλλον φαινόταν ζωφερό. Το 1976 λοιπόν ο πατέρας μου μας πήρε από το Αγρίνιο και μεταφερθήκαμε οικογενειακά στην Αθήνα, στην περιοχή των Ηλυσίων πίσω από το Χίλτον, όπου άλλαξε και επάγγελμα, άνοιξε καφεζαχαροπλαστείο γειτονιάς, τελείως διαφορετικό από την προηγούμενη ενασχόλησή του. Δεν υπήρχαν ούτε Σαββατοκύριακα, ούτε γιορτές, ούτε αργίες. Δούλευε σχεδόν επί 18 ώρες την ημέρα, οπότε όλοι μας στην οικογένεια, από τον πατέρα μου μέχρι και μένα και τον μικρότερο αδερφό μου, είχαμε τις δικές μας βάρδιες ο καθένας. Δούλευα λοιπόν στο μαγαζί του πατέρα μου τα Σαββατοκύριακα και σε καθημερινή βάση όταν σχόλαγα από το σχολείο. Αποφοίτησα από το πρώτο Λύκειο Αρένων Ζωγράφου, πέρασα 4ο στο μαθηματικό τμήμα του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Με την αποφοίτηση από την Πάτρα, στην Αμερική με δεχτήκαν 5 πανεπιστήμια με υποτροφία. Επέλεξα το Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν, επέλεξα να μπω στο διδακτορικό πρόγραμμα για στατιστική και επιχειρησιακή έρευνα. Εκεί άλλαξε η ζωή μου στη δεύτερη χρονιά μου στο Πανεπιστήμιο, όπου πραγματικά μπήκα σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα και γνώρισα τον κόσμο της βιοστατιστικής. Τέλειωσα, πήρα το διδακτορικό μου, έχοντας κάνει έρευνα για τα νεογέννητα παιδιά, τη στατιστική ανάλυση, και το 1995 που συμπλήρωσα τη διδακτορική μου διατριβή, επέλεξα να γίνω assistant professor, επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο George Washington. Το 1998 ξαναμπαίνω, 3 χρόνια μετά, όντας καθηγητής στο George Washington το Πανεπιστήμιο, γίνομαι και φοιτητής ξανά και παίρνω μάστερ στα χρηματοοικονομικά. Αφήνω το Πανεπιστήμιο, το George Washington, και έρχομαι στην Νέα Υόρκη, αναλαμβάνω το ερευνητικό κομμάτι της τράπεζας Dresdner Bank, γερμανική τράπεζα, στο 75 Wall Street, με μέντορα και αυτός ο οποίος μου έκανε την πρόταση και με έφερε, το Γιώργο το Χατζηνικολάου, ο οποίος σήμερα είναι πρόεδρος της Τραπέζης Πειραιώς και με τεράστια καριέρα στο χώρο τον τραπεζικό στην Αμερική και στην Ευρώπη. Το 2002 αρχίζω και εργάζομαι στην εταιρεία MetLife. Το 2006 με προσλαμβάνει η εταιρεία General Electric. Το 2007 μου κάνει πρόταση η Mary Lynch να αναλάβω σαν διευθύνοντας σύμβουλος το investment banking για όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες στην Αμερική και στην Ευρώπη. Η Mary Lynch
τον Οκτώβριο του 2008 αγοράζεται από την Bank of America. Αλλάζουμε λοιπόν στρατόπεδο, από τη Merrill Lynch το 2008 γινόμαστε Bank of America. Το 2012 ανοίγω την δικιά μου εταιρεία, την Windjammer Way Advisor, και οι πελάτες μας ήταν ασφαλιστικές εταιρείες πάλι και συνταξιοδοτικά ταμεία. Η Windjammer πήγε εκπληκτικά από το 2012 μέχρι το 2015, όπου μας έκανε πρόταση η ελβετική τράπεζα, η Credit Suisse, και ανέλαβα υπεύθυνος του Credit Risk Management στην Βόρειο και Νότιο Αμερική. Το 2017 η σχέση μου με την Credit Suisse τέλειωσε, επανασύστησα την Windjammer και εξακολουθώ να διδάσκω στο Πολυτεχνείο Stevens και στο Executive MBA πρόγραμμα του Fairleigh Dickinson University, το οποίο είναι και αυτό στο New Jersey. Εγώ πήγα στρατό ήμουν ανυπότακτος λόγω σπουδών και πήγα στο στρατό με το που ψηφίστηκε ο νόμος για να κάνει κανείς τη θητεία του η ανυπότακτη τμηματικά. Η Ελλάδα δεν είναι μόνο ο τόπος που γεννήθηκα, δεν είναι μόνο ο τόπος που μεγάλωσα, δεν είναι μόνο ο τόπος που αγάπησα, που έκανα φίλους, που έχω συγγενείς, που είναι ο αδερφός μου. Είναι ο τρόπος που ζω. Είναι η κουλτούρα μου, είναι η ταυτότητά μου, η ιστορία μου. Ο μεγάλος μου γιος θέλει στα 30 του, τώρα που έχει και αυτό στη δικιά του οικογένεια, επιθυμεί να συνεχίσει την επαγγελματική του σταδιοδρομία στην Ελλάδα. Η γλώσσα μας είναι πραγματικά κομμάτι της ταυτότητάς μας, και ο λόγος για τον οποίο νομίζω ότι οι Έλληνες διακρίνονται και εκτός της πατρίδας τους είναι γιατί το μέγεθος του ελληνικού πολιτισμού και της κουλτούρας ξεπερνάει τα όρια τα γεωγραφικά της Ελλάδος. Μια χώρα 10-11 εκατομμυρίων, και αν δεις τα στελέχη, δεν υπάρχει πανεπιστήμιο, ιατρική σχολή, ερευνητικό κέντρο βιολογίας, bioengineering, που να μην συναντήσεις Έλληνα καθηγητή. Η ομογένεια ασχολείται, ενδιαφέρεται, αγωνιά, επενδύει σε όλες τις φάσεις, περισσότερο στην Ελλάδα από ότι η Ελλάδα στην ομογένεια. Αυτή η σχέση μέχρι στιγμής, και δεν λέω στα τελευταία 5 χρόνια, μιλάω τα 50 χρόνια, είναι ετεροβαρής. Η ομογένεια αγκαλιάζει περισσότερο την Ελλάδα, τη Μητρόπολη, από τη Μητρόπολη την ομογένεια. Ίσως και έτσι πρέπει να είναι. Δεν το λέω με παράπονο αυτό το πράγμα, και να μην παρεξηγηθεί. Το γεγονός ότι ο Έλληνας στηρίζεται σε Έλληνες όταν βρεθεί εκτός Ελλάδος, και μάλιστα βοηθάει και χωρίς να του ζητηθεί πολλές φορές. Ο ένας πάτησε πάνω στις πλάτες κάποιου άλλου. Και αυτό εγώ το λέω και με ιδία εμπειρία. Έτσι είχα μέντορες Έλληνες σε πολλά πράγματα που έκανα στην Αμερική όλα αυτά τα χρόνια. Η Αμερικανική Γεωργική Σχολή Θεσσαλονίκης, ο μη κερδοσκοπικός εκπαιδευτικός οργανισμός στα προάστια της πόλης, ιδρύθηκε το 1904 από τον διανοούμενο Αμερικανό εκπαιδευτή Δόκτορα John Henry House. Ο ιδρυτής της σχολής ήταν ένας πρακτικός ιδεαλιστής που πίστευε ότι η εκπαίδευση πρέπει να απευθύνεται σε ολόκληρο το άτομο, δηλαδή στο νου, στα χέρια και στην ψυχή. Μετά από περισσότερο από έναν αιώνα, η σχολή παραμένει προσιλωμένη στην δυναμική συνύπαρξη θεωρίας και πράξης σε όλα τα επίπεδα της γεωργίας και των επιστημών ζωής. Στην κάμερά μας μιλά ο πρόεδρος της σχολής, Dr. Πάνος Κανέλης, ο οποίος έζησε για 13 χρόνια στην Αμερική πριν ξαναγυρίσει μετά από πολλή σκέψη πίσω στην Ελλάδα. Ανέλαβε πρόεδρος της Αμερικανικής Γεωργικής Σχολής και του Περωτής College το 2009. Η εμπειρία μας πραγματικά μοναδική από την κτηριακή υποδομή, τους φροντισμένους κήπους, τις ωραίες εγκαταστάσεις, την καθαριότητα και την οργάνωση.
Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση να μιλήσω στο DNA. Πιστεύω ότι αυτό που κάνετε είναι πολύ σημαντικό και είναι και πολύ ενδιαφέρον, γιατί βοηθάει στο να υπάρχει σύνδεση μεταξύ της Ελλάδας και της Αμερικής. Μεγάλωσα και έζησα το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου στη Θεσσαλονίκη. Έχω ζήσει στην Αμερική γύρω στα 12 χρόνια, ξεκινώντας για σπουδές, αλλά μετά συνεχίζοντας και δουλεύοντας σε κάποια πανεπιστήμια. Είμαι βιοοργανικός χημικός. Οι σπουδές μου ολοκληρώθηκαν στο Πανεπιστήμιο του Χιούστον και έχω κάνει και postdoctoral studies στην Αμερική επίσης, και μετά από τις σπουδές μου εργάστηκα και στο Πανεπιστήμιο του Χιούστον για ένα χρονικό διάστημα, αλλά και στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου της Αλαμπάμα, στο Birmingham. Το καλό ήταν ότι μπορούσα και διατηρούσα σχέσεις με Έλληνες που ζούσαν στην Αμερική, το οποίο εμένα μου έδινε πολύ μεγάλο κουράγιο, γιατί όταν έβγαινα μια φορά τη βδομάδα για ένα καφέ ή κάτι, έβρισκα άλλους Έλληνες, κάποιοι ήταν φοιτητές, κάποιοι ήταν μόνιμοι που ζούσαν στην Αμερική και ήταν ένα ξέσπασμα. Τότε όταν τελείωσα λοιπόν, γνώρισα και την γυναίκα μου, η οποία είναι Ελληνοαμερικανίδα, τώρα είναι εδώ μαζί μου, η οποία ήταν πιο ερωτευμένη με την Ελλάδα από ότι εγώ. Είχαμε κάνει και το μοναδικό μας παιδί, το κοριτσάκι μας τότε, αλλά όταν έγινε περίπου 2 χρονών, έβλεπα ότι δυστυχώς, επειδή και οι γονείς μου μεγάλωναν, το παιδί μου δεν θα τους γνώριζε. Γυρίσαμε λοιπόν στην Ελλάδα και η εμπειρία μου στην Ελλάδα ήταν κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που είχα ζήσει στην Αμερική σαν επιστήμονας και σαν άνθρωπος που βγήκα να δουλέψω. Στην Αμερική μου ζητούσαν να πάω σε δουλειές, ήρθα εδώ και υπήρχε ένας αρκετά μεγάλος αριθμός Ελλήνων επιστημόνων που όσο καιρό ήμουν στην Αμερική στο πανεπιστήμιο μου ζητούσαν βοήθεια να τους στείλω κάποια αντιδραστήρια, υλικά, διάφορα πράγματα. Και όταν ερχόμουν το καλοκαίρι από εδώ, ήταν όλοι πολύ φιλικοί, μου ζητούσαν και έκανα διαλέξεις. Όλα αυτά μέχρι που τους ανακοίνωσα ότι επιστρέφω στην Ελλάδα. Την άλλη μέρα δεν με ήξερε κανείς, ούτε ήθελαν να με ξέρουν. Αυτό είναι πολύ συνοπτικά η ιστορία μου και τι αντιμετώπισα όσον αφορά την Ελλάδα και την Αμερική. Στην Αμερική οι πόρτες ήταν ανοιχτές και σε καλούσαν. Πας να δουλέψεις, να προσφέρεις. Στην Ελλάδα ερχόσουν και οι πόρτες ήταν κλειστές. Και αυτό που είχε πολύ ενδιαφέρον ήταν οι πόρτες οι οποίες ήταν ανοιχτές κλείνανε μόλις έβλεπαν ότι ήρθες πίσω και ενδιαφέρεσαι. Τα πρώτα 5 χρόνια που ήμουν στην Ελλάδα ήθελα να επιστρέψω στην Αμερική. Και αυτό που με κράτησε εδώ ήταν οι γονείς μου και η κόρη μου που είχαν έρθει πολύ κοντά και η γυναίκα μου η οποία μου είπε: «Σε ακολούθησα στην Ελλάδα, αν θα πάμε στην Αμερική θα έρθω, αλλά μην μου ξαναπείς για Ελλάδα μετά». Είμαι πολύ ευχαριστημένος και ευτυχισμένος που γύρισα στην Ελλάδα. Ποτέ δεν έχω δει πίσω την καριέρα μου, όσο δύσκολη και αν ήταν, να δω αρνητικά και να πω ότι τι έκανα, έχασα χρόνο. Πιστεύω κάθε ώρα της ζωής μου, κάθε μέρα της ζωής μου έχω μάθει καινούργια πράγματα, έχω προσπαθήσει να προσφέρω. Ήμουνα πάντα σε θέσεις διοικητικές, το οποίο μου βοήθησε πάρα πολύ να καταλάβω και το ακαδημαϊκό κομμάτι της δουλειάς, ειδικά αυτής που είμαι τώρα και στο Ανατόλια, το ακαδημαϊκό κομμάτι της δουλειάς και το business side.
Η Αμερικάνικη Γεωργική Σχολή είναι η πρώτη το πρώτο Αμερικάνικο εκπαιδευτικό ίδρυμα που εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα. Το σχολείο μας είναι ένα μη κερδοσκοπικό Αμερικανικό ίδρυμα. Έχει ιδρυθεί στη Νέα Υόρκη και εκεί είναι η βάση και το foundation του corporation. Υπεύθυνοι του Ιδρύματος είναι οι trustees, το board. Το board έχει την έδρα του στην Αμερική, αλλά δεν είναι όλοι Αμερικανοί, ούτε ζουν όλοι στην Αμερική. Υπάρχει ένα 40% περίπου, το οποίο είναι Έλληνες και ή ελληνικής καταγωγής. Ξεκίνησε από κάποιον μάλλον Ιεραπόστολο, την περίοδο που η Οθωμανική Αυτοκρατορία άρχισε να καταρρέει και πάρα πολλοί Ιεραπόστολοι, ειδικά από την περιοχή του New England στην Αμερική, ήρθαν σε διάφορα μέρη για να προσπαθήσουν να μετατρέψουν τον κόσμο, οι οποίοι υπήρχαν πάρα πολλοί Μωαμεθανοί, να τους εκχριστιανοποιήσουν. Έτσι έγινε και το κολέγιο στην Αθήνα και το Ανατόλια και το κολέγιο στη Βηρητό και το Καΐρου, ήταν όλα από αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Αυτό συνέβη και εδώ. Ο τότε ιδρυτής της σχολής, ο John House, είχε ξεκινήσει στη Βουλγαρία, έζησε περίπου 8 χρόνια στη Βουλγαρία και μετά ήρθε στην Θεσσαλονίκη. Αμέσως είδε ότι υπήρχε σοβαρό πρόβλημα, η ελληνική οικονομία μπορούσε να βοηθηθεί πάρα πολύ από την αγροτική παραγωγή, βασιζόμενος σε μία αρχή και μία φιλοσοφία, το μυαλό, καρδιά και χέρια. Δηλαδή αυτό ήταν το μότο της σχολής από τον ιδρυτή μας και προσπαθήσαμε μέχρι σήμερα να διατηρήσουμε αυτό σαν φιλοσοφία της εκπαίδευσης. Όταν ήρθα εγώ λοιπόν εδώ, η προσπάθεια ξεκίνησε να μπορέσουμε να αναζωογονήσουμε τη σχολή, να την αλλάξουμε, να την κάνουμε ένα λίγο πιο σύγχρονο εκπαιδευτικό ίδρυμα. Γι' αυτόν τον λόγο χρειαζόταν σημαντικά χρήματα. Ξεκίνησε μια έντονη προσπάθεια να βρούμε χρήματα και στην Ελλάδα και στην Αμερική και δόξα τω Θεώ βρέθηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι και στην Αμερική και στην Ελλάδα που θέλησαν να βοηθήσουν και πολύ σημαντικοί άνθρωποι, με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να εισάγουμε και την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, δηλαδή από παιδικό σταθμό, νηπιαγωγείο και δημοτικό στην αρχή. Αυτά έγιναν γιατί πιστέψαμε ότι η αγάπη προς τη φύση, η δυνατότητα να εκτιμήσεις και να καταλάβεις τους φυσικούς πόρους, γιατί είναι σημαντική, η αειφορία, το sustainability, έπρεπε να τα γνωρίσουν τα παιδιά, να τα μάθουν από μια μικρή ηλικία. Γι' αυτό ξεκινήσαμε από εκεί. Το πρόγραμμά μας σε αυτές τις ηλικίες ήταν και είναι να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε το πρόγραμμα του Υπουργείου Παιδείας, αλλά πέρα από το προγράμμα του Υπουργείου Παιδείας έπρεπε να βάλουμε και αυτά τα κομμάτια τα οποία πιστεύαμε και εμείς, τα οποία αναφέρονται στην πρακτική άσκηση, στη δυνατότητα παιδιών να είναι έξω στη γη, να δουλέψουν με ζώα, να δουλέψουν στη φύση. Έχουμε κάθε χρόνο περίπου 300 παιδιά, 250 μέχρι 300, το οποίο, πάνω σε ένα πρόγραμμα το οποίο ξεκινήσαμε πριν από περίπου 5 χρόνια, από φοιτητές Αμερικανούς, οι οποίοι είναι ή study abroad, έρχονται δηλαδή για να ολοκληρώσουν ένα εξάμηνο σπουδών εδώ, είτε έρχονται σαν faculty-led groups, δηλαδή τα φέρνουν καθηγητές των πανεπιστημίων από την Αμερική και μένουν εδώ 2 με 3 εβδομάδες συνήθως, ίσως καμιά φορά και ένα μήνα. Οι απόφοιτοι του λυκείου μας που πηγαίνουν στην Αμερική για σπουδές πηγαίνουν σε εξαιρετικά πανεπιστήμια από τα top της Αμερικής. Ιδρύσαμε
την βιβλιοθήκη μας, η οποία προϋπήρχε σαν βιβλιοθήκη, αλλά την ιδρύσαμε σαν το πολιτιστικό κέντρο του σχολείου μας πάνω στον αμερικανικό πολιτισμό. Κάθε χρόνο 1 εκατομμύριο περίπου επισκέπτες θαυμάζουν το λίκνο της Ορθοδοξίας, το Άγιον Όρος. Το επισκεφθήκαμε με 2 ομογενείς από την Αμερική, έναν διακεκριμένο γιατρό και έναν λέκτορα πανεπιστημίου. Βρεθήκαμε στην ιερά κάλυβη του Τίμιου Σταυρού στη σκήτη της Αγίας Άννης, την εποχή που ήταν σε εξέλιξη έργα συντήρησης και ανέγερσης νέων κτίριων. Εμείς ως Hellenic DNA κάναμε το οδηπορικό, αλλά η ενέργεια του πλούτου σε αυτό το μέρος της γης δεν περιγράφεται μέσα από εικόνες. Πρέπει να το ζήσετε για να καταλάβετε ότι είστε σε μία από τις πιο ιδιαίτερες γωνιές του παγκόσμιου χάρτη. Για λίγες μέρες νιώσαμε την πραγματική γαλήνη και ψυχική ανάταση που κάθε άνθρωπος αξίζει και πρέπει να αναζητά. Το άγριο και όμορφο τοπίο, η θέα του απέραντου γαλάζιου και ο πλούτος της Μονής σε κάνει να σκέφτεσαι την επόμενη επίσκεψη. Έχω έρθει στην ιστορική καλύβη του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού το 1985, 2 Ιουνίου, όπου και κατετάγην στις τάξεις των δοκίμων μοναχών. Και μετά έπειτα έγινα μοναχός και ζω μέχρι και σήμερα εδώ στην σκήτη της Αγίας Άννης. Η σχέση μου με το Άγιον Όρος ξεκινάει εδώ και 30 χρόνια περίπου, όταν με τη βοήθεια της Αγίας Άννας, που βρίσκεται στη σκήτη της ομώνυμη σκήτη του Αγίου Όρους, απέκτησα 3 παιδιά και αφιέρωσα μάλιστα στο όνομα Άννα στην κόρη μου. Έκτοτε υπήρξε μια προοδευτική προσέγγιση των αρχών και της παράδοσης του Αγίου Όρους, στοιχεία τα οποία με έχουν επηρεάσει πολύ τα τελευταία 15 χρόνια στη ζωή μου. Αυτή είναι η πρώτη φορά που επισκέπτομαι το Άγιο Όρος και είναι πραγματικά μια μοναδική εμπειρία. Ξέρετε, ο απίστευτος ρυθμός της ζωής και
τα άγχη της καθημερινότητας, πολλές φορές μας κάνουν να ξεχάσουμε τα πιο βασικά πράγματα τα οποία έχουν όλη την ουσία. Και αυτή η εμπειρία μόλις τώρα τη δεύτερη μέρα που είμαστε εδώ, με έχει βοηθήσει απίστευτα στο να μπορέσω ουσιαστικά να ξαναβρω λίγο τη γαλήνη της ψυχής, την οποία όλοι τελικά αποζητάμε, και είναι κάτι που ίσως και εγώ λόγω του ότι μεγαλώνω εκτιμώ ακόμα περισσότερο μέρα με τη μέρα. Η καλύβη μας έχει δημιουργηθεί το 1652 από τον διάκονο, διδάσκαλο και καθηγητή της βυζαντινής μουσικής Διονύσιο από την νήσο Κο. Ήταν ένας σπουδαίος άνδρας, ο οποίος ήρθε και εμώνασε εδώ και έκτισε την ιστορική μας καλύβη. Ήδη τώρα στον χώρο που βρισκόμαστε είναι η πρώτη κοιτίδα που έκτισε το 1652. Γι' αυτό και το προβάλαμε και το αναδείξαμε τόσο ιστορικά, για να μπορούμε να πλέουμε με το χρόνο όλοι μαζί. Ένα από τα μεγαλύτερα αγαθά που μας δίνει εδώ ο Πάτερ στο Άγιο Όρος είναι αυτό ότι υπάρχει ένα αποκούμπι της ψυχής που μπορούμε να έρθουμε και να κάνουμε αυτό που λέμε στην Αμερική το reflection, δηλαδή να κάνουμε μια ανασκόπηση της χρονιάς, ανασκόπηση της ζωής μας, να μπορέσουμε να πάρουμε την ευχή των πατέρων για ό,τι θέλουμε να επιδιώξουμε προσωπικά και επαγγελματικά, αλλά και επίσης να μπορέσουμε να έρθουμε πάλι να επανασυνδεθούμε με την πνευματική μας ζωή, η οποία, όπως είπα πριν, στη σύγχρονη πραγματικότητα είναι κάτι η οποία δυστυχώς δεν έχει την προτεραιότητα την οποία θα έπρεπε να έχει. Η αγάπη μου παιδιώθαινε για την Εκκλησία και η γνωριμία μου με το Άγιον Όρος, με την πρόοδο του χρόνου, με οδήγησαν στο να αναπτύξω έναν ισχυρό δεσμό με την αδελφότητα των Ανανέων, που είναι αφιερωμένη στον Τίμιο Σταυρό και αποτελεί μια ιστορική αδελφότητα μοναχών και αγιογραφικού οίκου που έδρασαν από το 16ο αιώνα στην περιοχή της Σκήτης της Αγίας Άνης. Ζω εδώ και 10 χρόνια στην Αμερική. Είμαι πρώην αξιωματικός του Πολωνικού Ναυτικού. Διδάσκω για θέματα διεθνών σχέσεων και επίσης είμαι σύμβουλος σε τέτοια θέματα, κυρίως στη Μέση Ανατολή, και για τα εθνικά μας ζητήματα, με τα οποία δραστηριοποιούμε στην Ουάστον κυρίως με την ελληνική ομογένεια. Έχω γεννηθεί το 1957 στη Νέα Υόρκη και σε μικρή ηλικία μετανέστευσαν οι γονείς μου στην Ελλάδα, όπου πέρασα τον υπόλοιπο χρόνο, μέχρι που επισκέφθηκα πάλι για μεταπτυχιακές σπουδές το 1983-84 τη Νέα Υόρκη. Εκεί γνώρισα την σύζυγό μου Αθανασία Σακέτος, που επίσης είναι γεννημένη στην Αμερική. Έκτοτε ζούμε στην Ελλάδα, αλλά επισκεπτόμαστε τους πολλούς στενούς συγγενείς που έχουμε σε πολλές πολιτείες της Αμερικής. Αποφοίτησα από το Πανεπιστήμιο Κολούμπια το 2013. Ήμουνα fellow υπότροφος για ένα χρόνο για να κάνουμε έρευνα στη Μιανμάρ, στον εμφύλιο της Μιανμάρ της Βυρμανίας, και έκτοτε είχα την τύχη και την τιμή να είμαι λέκτορας μέχρι και σήμερα, διδάσκοντας κυρίως την εφαρμογή των διαφόρων θεωριών ανάλυσης και επίλυσης συγκρούσεων που διδάσκει το πρόγραμμά μας. Φέτος κλείνω 10 χρόνια Αμερική και είμαι πραγματικά ευγνώμων για τα 10 αυτά χρόνια. Είναι τα πιο δύσκολα, αλλά επίσης τα πιο επικοδομητικά χρόνια της ζωής μου.
Ταυτόχρονα, επειδή είναι το 10ο έτος φέτος, έχω αρχίσει να προσπαθώ να κάνω έναν υπολογισμό ευρύτερο πού είμαι, πού βρίσκομαι, πού θα ήθελα να προχωρήσει η ζωή μου. Και σε αυτή την κρίσιμη φάση η επίσκεψη εδώ στο Άγιο Όρος με βοηθάει καταλυτικά στο να μπορέσω να επεξεργαστώ λίγο πάλι τις προτεραιότητές μου και να πάρω αποφάσεις οι οποίες είναι καταλυτικές για κυρίως την προσωπική μου ζωή αλλά και την επαγγελματική μου και να μπορέσω να τα συζητήσω λίγο καλύτερα, γιατί τελικά αυτό που όλοι ζητούμε ή θα έπρεπε να ζητούμε είναι η ισορροπία. Και η ζωή στην Αμερική, ενώ όπως είπα θέλω να είμαι πάντα ευγνώμων γιατί ήταν απίστευτα επικοδομητική, δεν έχει αυτή την ισορροπία την οποία επιδιώκω και ξέρω ότι πλέον μου λείπει. Και βλέπω ότι τώρα, έχοντας καταφέρει κάποια λίγα πράγματα επαγγελματικά τα οποία επιδιώκω για χρόνια, ότι τελικά η ισορροπία που ζητώ και το σπίτι που νιώθω και η ηρεμία της ψυχής βρίσκεται στην Ελλάδα. Το μπλε της Ελλάδας, η θάλασσα της Ελλάδας, είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να βρεις πουθενά στον κόσμο. Και μιλάμε τώρα, δεν με νοιάζει άμα κάποιος πάει Καραϊβική, να πάει Μαλδίβες, να πάει Γαλλική Πολυνησία. Το μπλε, αυτό το βαθύ μπλε της Ελλάδας, το συναίσθημα που σου βγάζει ο ήλιος, η αντανάκλαση των κυμάτων, το απίστευτο το γαλάζιο του ουρανού, είναι ένας συνδυασμός ο οποίος είναι μοναδικός. Και συγκεκριμένα στο Άγιο Όρος, βλέπουμε αυτό το παρθένο τοπίο σε όλη του το μεγαλείο και βοηθάει, πιστεύω, πάρα πολύ και στις πνευματικές επιδιώξεις των επισκεπτών και των μοναχών. Το Athonite Heritage Foundation έχει ιδρυθεί από την υπερβολική αγάπη πολλών και καλών ανθρώπων. Πριν 10 χρόνια περίπου, οι ανάγκες που είχαν προκύψει στην αδελφότητα, στις εγκαταστάσεις του κελιού του Τιμίου Σταυρού των Ανανέων μας οδήγησε να ιδρύσουμε τον μη κερδοσκοπικό οργανισμό της Αθωνικής Κληρονομιάς, ώστε να μπορέσουμε να απευθυνθούμε στους ομογενείς που είναι πατριώτες στην Αμερική, να μας βοηθήσουν ώστε να αποκαταστήσουμε τις ζημιές που είχαν επέλθει από διάφορες φυσικές καταστροφές, είτε από τον πρόοδο του χρόνου πάνω στην κτηριακή εγκατάσταση και στις διάφορες λειτουργίες της Μονής. Αγαπούμε πάρα πολύ την ομογένεια. Όλα αυτά τα έργα που βλέπουμε εδώ, τα περισσότερα, αν όχι όλα, είναι με την στήριξη και την αγάπη και την συμπαράσταση των ομογενών μας, τους οποίους τους αγαπάμε και ευχόμαστε να έχουν υγεία και να είναι με ομόνοια, με στήριξη ψυχής. Το Hellenic DNA είναι η ζωή μας, είναι το οξυγόνο μας, το οποίο το παρακολουθούμε με αυστηρά κριτήρια από το Άγιον Όρος, αλλά δεν μας έχει απογοητεύσει ποτέ μα ποτέ. Ευχόμεθα να είναι με καλά ταξίδια, με καλές ιδέες, με καλές προβολές, προς δόξα Θεού και πάντοτε να έχει κατακόρυφη πρόοδο. Είμαι πολύ χαρούμενος αυτή τη στιγμή, διότι το Hellenic DNA που μας έχει συμπαρασταθεί μέχρι στιγμής στην έδρα της Νέας Υόρκης, που βρίσκεται πλέον για πρώτη φορά στον ιερό χώρο του Τιμίου Σταυρού και στην αδελφότητα των Ανανέων και σκιαγραφεί
και αποτυπώνει τα προβλήματα, αλλά και αποδεικνύει την πρόοδο των εργασιών, διότι δεν αρκεί μόνο η προφορική βεβαίωση η δική μου όταν επισκέπτομαι τη Νέα Υόρκη, χρειάζονται και τα δεδομένα. Ευχαριστούμε θερμά την βοήθεια από το Hellenic DNA. Ο Θεός να τους ευλογεί και να τους στηρίζει στο έργο τους. Το Hellenic DNA είναι μια απίστευτη προσπάθεια, μοναδική στα δεδομένα της ομογένειας. Οπότε δεν θα δώσω απλά μια ευχή, γιατί δεν νομίζω ότι χρειάζεται ούτε ευχή από μένα προσωπικά. Απλά θα εκφράσω την πεποίθησή μου ότι είναι νομοτελειακό η επιτυχία του Hellenic DNA να μεγαλώνεται και ανυπομονώ να δω πού θα φτάσει αυτό το μοναδικό εγχείρημα το οποίο έχει ξεκινήσει ο Πάνος Ατζόγλου. Ο τουρισμός για την Ελλάδα, ως γνωστόν, είναι βασικός πυλώνας ανάπτυξης για την ελληνική οικονομία. Καθώς όμως όλος ο κόσμος αναδύεται από την παγκόσμια υγειονομική κρίση, έτσι και ο τουρισμός αλλά και τα παρεμφερή επαγγέλματα που επλήγησαν αρχίζουν να σκέφτονται πως πρέπει να αναπτύξουν ένα νέο μοντέλο τουριστικής διαχείρισης. Στην κάμερά μας επαγγελματίες αλλά και άνθρωποι του τουρισμού δίνουν αισιόδοξα μηνύματα και επισημαίνουν πως είναι μια εποχή που πρέπει να γίνουν σωστές κινήσεις και να τεθούν ισχυρές βάσεις για την αντιμετώπιση παρόμοιων κρίσεων στο μέλλον. Ένα καλοκαίρι το οποίο επιχειρηματικά όλοι θα θελήσουμε να το ξεχάσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Απ' την άλλη ένα καλοκαίρι το οποίο, στο οποίο μας δόθηκε η δυνατότητα να τεστάρουμε την ετοιμότητά μας, τις δυνάμεις μας. Πιστεύω ότι έχουμε ακόμα πάρα πολλές δυσκολίες μπροστά και επιχειρηματικά. Υπάρχει αυτή τη στιγμή και είναι διεθνής ο πόλεμος μεταξύ υγειονομικής πορείας και οικονομικού αποτελέσματος. Είναι μια ισορροπία πάρα πολύ δύσκολη και πάντα θα έχει προτεραιότητα η ανθρώπινη ζωή. Πιστεύω πραγματικά ότι η κρίση του κορονοϊού θα λειτουργήσει ως επιταχυντής και ως καταλύτης για τάσεις τις οποίες ούτως ή άλλως βλέπαμε στον τουρισμό και οι οποίες θα έρθουν πολύ πιο γρήγορα. Θα έρθουν και κάποιες καινούριες τάσεις. Μεσούσης της κρίσης, από την επιχειρηματική μας πλευρά, μετά την επέλαση του κορονοϊού, μπήκαμε στη διαδικασία της ανακαίνησης του καταστήματός μας στην πλατεία Αριστοτέλους, το οποίο είναι σε συνεργασία με το ιστορικό ξενοδοχείο Ηλέκτρα Παλάς. Από εδώ και πέρα θα πρέπει να είμαστε alert για κάθε πρόκληση που θα αντιμετωπίσουμε και ευέλικτοι στο να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την επόμενη μέρα με διαφορετικό μάτι και από διαφορετική οπτική γωνία. Είναι μια σημαντική καμπή για την τουριστική οικονομία όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και άλλων χωρών, αλλά νομίζω ότι η Ελλάδα έχει και την ευκαιρία της να κάνει και το βήμα μπροστά και να αποκτήσει και άλλες ευκαιρίες, γιατί δεν είμαστε μόνο μια χώρα του ήλιου και της θάλασσας, είμαστε μια χώρα με πολύ μεγάλο πολιτισμό, μια χώρα που μπορεί να δώσει εναλλακτικά θεματικά προϊόντα και μπορεί να αφουγκραστεί και να μετασχηματίσει και την τουριστική της οικονομία σύμφωνα με τα νέα δεδομένα που θα φέρει μετά COVID εποχή. Πρέπει να κοιτάξουμε την Ελλάδα συνολικά, να δούμε και δόξα τω Θεώ όλες οι περιοχές μπορούν να αναπτυχθούν τουριστικά. Δεν λείπει από καμία περιοχή η ιστορία ή ο πολιτισμός, η πολιτιστική κληρονομιά έτσι ώστε να μπορεί να κάνει πράγματα. Αυτό το οποίο αργήσαμε πολύ να κάνουμε ως χώρα είναι να μπούμε σε niche markets. Πρέπει να φύγουμε από το κλασικό τουριστικό μοντέλο. Κάνουμε πάρα πολλές προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι με ένα στρατηγικό συνολικό σχέδιο αντιμετώπισης αυτό θα μπορέσουμε και αρκετά γρήγορα να το πετύχουμε, διότι δεν ξεκινάμε από το μηδέν. Το μήνυμα που για μένα είναι σημαντικό, ήταν και θα είναι η ένωση, οι συνέργειες και το εμείς για όλους μαζί. Να μπορέσουμε όλοι μαζί να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα ενωμένοι.
Ήδη βλέπουμε τώρα ότι πραγματικά θα υπάρξουν και μια στροφή ακόμα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο κομμάτι το επενδυτικό πάνω στην τουριστική οικονομία. Αφήνουμε πίσω μια δεκαετία οικονομικής κρίσης. Έχουμε ένα νέο αφήγημα. Έχουμε μια νέα κυβέρνηση η οποία έχει μια πολύ φιλοεπενδυτική στάση απέναντι στα πράγματα. Θέλουμε να δημιουργήσουμε κίνητρα ώστε να έρθουν επενδυτές και μάλιστα ήδη έχουν προχωρήσει νομοθετικές ρυθμίσεις για τη δημιουργία επενδυτικών ευκαιριών. Στο κομμάτι, παραδείγματος χάρη του κινηματογράφου, το cash rebate, 40% πίσω στην επένδυση. Στο κομμάτι το να μπορούν κάποιοι μετά τη σύνταξή τους να έρθουν εδώ πέρα και να κάνουν διακοπές, να δημιουργήσουν ιδιοκτησία που θα τους δώσει τη δυνατότητα και για φοροαπαλλαγή και διάφορα άλλα κίνητρα για να έρθουν. Βλέπουμε λοιπόν ότι στοχεύει η χώρα να λειτουργήσει έξω από τις παθογένειες του παρελθόντος. Έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική ευκαιρία, καθώς πλέον βρισκόμαστε στο επίκεντρο των θετικών εντυπώσεων για τη χώρα, δηλαδή είναι μια καλή περίοδος για την Ελλάδα κάποιος να επενδύσει. Ίσως να είναι την τελευταία 30 χρόνια, 40 χρόνια η καλύτερη περίοδος κάποιος για να αποφασίσει να επενδύσει σε αυτό το κομμάτι γης, που είναι ειδικά για εμάς τους Έλληνες το ομορφότερο του κόσμου. Επιχειρηματίας πρέπει να είναι δυναμικός και τολμηρός στα δύσκολα. Αυτό είναι και η έννοια του επιχειρηματία, ο οποίος πρέπει να είναι πάντοτε άγρυπνος σε κάθε δύσκολη περίσταση. Έχουμε μια νέα κυβέρνηση η οποία θέλει να κάνει πράγματα, η οποία βλέπουμε project τα οποία είναι στον πάγο 20 χρόνια να ξεμπλοκάρουν. Βλέπουμε επίσης μια θέληση, μια γενικότερη και οριζόντια θέληση να εφαρμόζονται αυτονόητα πράγματα. Όλα αυτά είναι μηνύματα τα οποία εμένα με κάνουν πάρα πολύ αισιόδοξο ότι μπορούμε να κοιτάμε την επόμενη μέρα με μια αισιοδοξία, αρκεί να κρατήσουμε αυτή τη σοβαρότητα στον τρόπο που πράττουμε. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά που βρίσκομαι στο DNA και εύχομαι από την καρδιά μου στο DNA, το οποίο προέρχεται από την Αμερική, να είναι globally DNA τα επόμενα χρόνια και να είμαστε πάλι όλοι κοντά και να δίνουμε τη χαρά και τη συνεντεύξη μας στον αγαπητό μας Πάνο Σατζόγλου. Το Hellenic DNA ήταν πραγματικά στη λοβάντης όλης αυτής της προσπάθειας της επικοινωνίας που έχουμε μεταξύ των δύο πλευρών της Αμερικής και της Ελλάδος και συνδέει την κοινότητα με τη χώρα, με τη μαμά πατρίδα. Θέλω να συγχαρώ το Hellenic DNA πρώτον για τη δουλειά που κάνει, γιατί είναι βαθύτερο το νόημα της προσπάθειάς σας και θέλω να στείλω και ένα μήνυμα βέβαια στην Ομογένεια. Είμαστε εδώ, σας περιμένουμε και θα χαρούμε πάρα πολύ και να έρθουμε, αλλά κυρίως και να έρθετε υπό πολύ καλύτερες συνθήκες από αυτές που βιώνουμε. Και κάπου εδώ, κυρίες δεσποινίδες κύριοι, φτάσαμε και σήμερα στο τέλος. Η εκπομπή που ανακαλύπτει τους Έλληνες όπου και αν βρίσκονται. Οι Έλληνες ομογενείς είναι εκείνοι που λειτουργούν ως συνδετική κρίκη των διάφορων ελληνικών κοινοτήτων, διαμορφώνοντας την παγκόσμια Ελλάδα έξω από τα σύνορα της Ελλάδος. Είναι οι Έλληνες που φύγανε από την πατρίδα, αλλά δεν την εγκατέλειψαν ποτέ. Αυτούς τους Έλληνες
κυρίως αυτούς τους Έλληνες, φέρνουμε κοντά σας το Hellenic DNA. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια σας!